Το σπίτι του εκεί λέει. Θα μέσα και τον έφυγε μαζί και έρθει. Εγώ είναι η ένατη χρονιά.
πλήρωμα της Εκκλησίας σου, φύλαξον αγίασον τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου. Εσύ από τους αμυδόξουσον, τέκει σου δυνάμει και μη καταλήψη μας, σου ελπίζουν σε επισέ. Ειρήνη του κόσμου σου δόρισε της Εκκλησίας σου, ξιερεύσε της βασιλεύσης ημών, το στρατό και πάνε το λαό σου, ότι πάσα δώσει σε καθήκη πάνω το ρηματέλειον, άνω θα εσύ καταβαίνουν στους παντός των πόντων. Και συνδόξαν και ευχαριστήν και προσκυνήσιν να αναπέμπουμε τον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αριθμός Δήμος Ιερός αντεδεικτητέοι εν τη τριλία πατέρες αρετών τελειότητη και διομολογίας ιεράς δοξάς αντεστριτών των μύτη δια του Μόμενα να κράζονται, δόξα το ενισχύσαντι μας, δόξα το στεφανός αντί, δόξα το ενεχούντι δήμο πασχηνιά μας. Καλή και Υιό και Υιό Πνεύματος και νίκαια ή και Χριστός των αιώνων αμήν. Πρεσβεία Κύριε πάντων των Αγίων και της Θεοτόκου, της εν ειρήνη δοσίμην και ελέησον ημάς ως μόνος ικτήρμον. Κυρίου δεηθούμε. Ο πάντα τελεσφορείς του τρόγου σου, Κύριε, και λέψεις του τύπων του δαπούς σου ευθύν καρπούς, εις απόλαυση και τροφήν μετέραν, ότι σπέρ μας τους τρεις πέδας και τα γύρω των Ευαγγελών Ευρωδιέτων λαβωτέρων αναδείξας, αυτός πανάγατε βασιλεύοντας θέματα τάχτας είναι τη διαφόρης καθής ευλόγησας, και τους εξετών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους του Αγίασον, ότι εις δόξαν συν, και εις τιμήν και μνήμην των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, των εντριγίας διαλαμψάντων, ταύτα προετέθησαν παρατώσεων δούλων και εις μνημόσεων των ευσεβήτη πίστη τελειωθέντων. Παράσκου δε βαθέτης τέθεν επίσης στάθη και στην μνήμη επιτελούσιν, πάντα προς σωτηρία ενδύματα και ζωή την αιώνια. Πρεσβείες Παναγράμμου σου μητρός της ποίησης ημών του τόπου και επαθένου Μαρίας των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, των εντριγίας διαλαμψάντων, όν και τη μνήμη επιτελούμεν και πάνω των Αγίων. Ότι εσύ ευλογών και αγιάζεις τα σήματα Χριστέου Θεός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, συν το ανάπτυξη του Πατρί και του Παναγίου και αγαθού της οποιος πνεύμα την νίκη αεί και στους αιώνας των αιώνων. Έρετε το όνομα του και ελέγχει και ελέγχει και ελέγχει το Πατρί και το Πνεύμα και την Υγεία και την Αστροναμή. Πάτερ ημών εν το ελέγχει και το όνομα του και τη βασιλεία και την Υγεία και την Υγεία και την Αστροναμή. Για αυτές εμείς τα θλίματα ημών και εμείς αφιέμες του Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων, των δικαίων τελειωμένων. Τα σπικάς των δούλων σου σώτερα, να πάψω πιλάσουν αυτά και τη μακαρία ζωή την παρασύ πιλάσουν. Μιλάτε κατάβαση σου Κύριε που πάντες οι Αγίοι σου αναπάγουν τεράπτουν και τα σπικάς των δούλων σου ότι μόνος σου πάρεις να θάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα της Υιό, Θεός ημωνό κατάβασης άδη και τα σωδίνας λύσας των πεπαιδημένων. Και τα ψυχάς των δούλων σου σώτερα να απαυξούν. Και οίκης στον αιώνα μνημόνια νικιάχα τους παρθένους και τον αφράσου και ίσως αντρέλη ότι είναι τα ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός για τον ελαιό σου, δεόμεθά σου πάυξον και ελέησον. Δεόμεθα υπερμακαρίας μνήμης και νιών απάυσος των απαιώνων σου κειμένων, Ορθοδόξων Χριστιανών των ενθάδευσε εγώ σκημένων και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής πάντλη μέλημα εκουσιώνται και ακουσιών. Ο Θεός τάξης της ψυχάς αυτών να ενθαηθεί και για να πάβονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών. Και άφησιν τον εαυτό σε μαρτιών παρά Χριστό το θάνατο βασιλεί και Θεό ήμουν της όμεθα, Κυρίου δεηθόμεθα. Ο Θεός των αιμάτων και πάσης αρκός. Το θάνατο καταπατήσεις του διάβολου καταργήσεις και ζωή κόσμου του εξάμενου, αυτούς και ανάπτυξη της ψυχάς, των απαιώνων και κοιμημένων και ενθάδευσε εγώ σκημένων, πάπων, προπάπων και πατέρων ημών. Κοιτάξουν αυτά σε τόπο φορτινών, τόπο φλωρών, τόπο αναψήσεων, σέντα, πέδρα, πάσα, δεν οδηγήσαν, σπάνα μάρτυμα του υπαυτού πραχθένων, εν λόγω, η έβο, η διανία, ως αγαθός και βλάμουν κοστός συγχώρησαν, ότι ουκ στην άνθρωπος οριστήκε που αμαρτήσει. Σίγουρα μόνος Κύριε ποιος αμαρτίας υπάρχει η δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Του Κυρίου δεηθόμενοι. Ότι εσύ ανάσταση ζωή και ανάπαυση των κειμένων δούλων σου, των προκειμένων απαιώνων ορθοδόξων, πατέρων και πάπων και προπάπων ημών των ενθάδευσης εγώ σκημένων Χριστέου Θεός ημών και στην δόξα να αναπέμπουμε συν τον άνθρωπο του Πατρί και του Παναγίου και αγαθό και του οποίου πνεύματι νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων.
το όνομα του Κυρίου ευλογημένον από τον νίκαιος του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από του νίκαιος του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον νίκαιος του αιώνος. Κυρίω δεηθούμε, ευλογία Κυρίου γέλους ότι αυτό θυμάστε, αυτού τη αχάρητη και φιλανθρωπία πάντοτε νύχη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Συ ο Θεός ημών δόξας. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύμα και νύχη και εις τους αιώνας. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Πατεράκη του. Ο Αναστάσης είναι πρώτος τόσο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες και ηγεσίες πανυπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, δυνάμει τιμήν και ζωοποιού σταυρού προστασίας του μειών επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων και εσείς του μειοδόξου του προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Εδόξων και Πανεθήμων Αποστόλων, των Εναγίης Πατέρων ημών και Οικουμενικών Μεγάλων Δασκάλων και Ιεραρχών, Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσόστομου, Αθανασίου και Κυρίλου Ιωάννου του Ελεήμονος Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ερμίδης του Ίδρανος Επισκόπου του Μηθύντος, Γρηγορίου Αρχιεπισκόπου της Θεσσαλονίκης του Παλαμάδη Ιωνυσίου Αιγίνης και Νεκταρίου Μεταπόλου των Ματουργών, των Αγίων Εδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Γεωργίου του Τροφεοφόρου Δημητρίου του Μυροβλίου του Θεοδόρων Τυρώνος και Στρατλάτου, Μινάτου Θαυματουργού και των Ιερωματήρων Χαραλάμπου Ελευθερίου Μοδέστου και Κοσμάτου του Θεού, των Αγίων Εδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Αγίων Εδόξων και Θαυματουργών Αργύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών Αθανασίου Διονυσίου του Ρήτορου και Μητροφάνου, των Αγίων Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου του Ομνιοπόλου του Χριστόλου, των Αγίων Εδόξων και Πρωτοκορυφαίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αντεργία Διαλαμψάνων και τη μνήμη Νεκτερούν και Παύλου Αγίων. Υπάρχουν στιγμές, αγαπητοί μου, που τα λόγια περιττεύουν. Ας δοξάσουμε τον Θεό που μας αξίωσε για τρίτη φορά να έρθουμε εδώ να πανηγυρίσουμε ενωμένοι τη μνήμη των Αγίων μας στον τόπο τους, στο χωριό μας, στο χώρο που αυτοί αγίασαν, αλλά που είναι θαμμένοι όλοι οι παππούδες μας, οι οποίοι να είστε σίγουροι ότι είναι παρόντες, είναι ανάμεσά μας. Το γεγονός ότι βρισκόμαστε όλοι ενωμένοι εδώ είναι πάρα πολύ μεγάλο. Ίσως κάποιοι να μην μπορούν να φαντασιλάβουν το μέγεθος του γεγονότος. Φανταστείτε ότι βρίσκονται ανάμεσά μας Τριγιανοί που ήρθαν από την Αμερική, αλλά και από άλλα μέρη, για αυτή τη θεία λειτουργία και τη συνάντηση. Είμαστε το μοναδικό χωριό που ήρθε πίσω στα μέρη του, στις εκκλησίες του να λειτουργήσει, να κάνει τις Άγιες τους παππούδες. Το μοναδικό μικρασιατικό χωριό. Και όχι μόνο αυτό, αλλά να πανηγυρίσει και τους Αγίους του. Γιατί όπως είπαμε, σήμερα είναι η μνήμη, η μέρα της μνήμης των Αγίων των Εντριγία Διαλαμψάνων. Ευελπιστότητα θα διαδοθεί αυτή η πανήγυρη για κάθε χρόνο και κάθε χρόνο θα γίνεται και λαμπρότερη. Να αναφέρω στο σημείο αυτό ότι στην προσπάθεια να βρεθεί η ημερομηνία της τελέσεως της Θείας Λειτουργίας που να βολεύει τους περισσότερους, δεν λάβαμε υπόψη μας καθόλου το εκκλησιαστικό ημερολόγιο. Εκ των υστέρων, όταν ανοίξαμε το εκκλησιαστικό ημερολόγιο, είδαμε ότι αυτή η μέρα που ορίστηκε είναι η μνήμη των Αγίων. Δεν είναι καθόλου τυχαίο αυτό, αγαπητοί μου. Ευχαριστώ από τις θέσεις αυτής όλους εσάς που ήρθατε, ευχαριστώ τους δημάρχους, όλους όσους συντέλεσαν σε αυτή την εκδήλωση, ευχαριστώ τις τουρκικές αρχές, ευχαριστώ τον Δήμαρχο της Τριγλίας της Παλαιάς που μας έδωσε την άδεια και την ευκαιρία αυτή. Εύχομαι η χάρη του Θεού, η ευλογία των Αγίων μας να μας συνοδεύει όλους στα σπίτια μας, στις οικογένειές μας και να μας αξιώνει κάθε χρόνο να ερχόμαστε και να εορτάζουμε, να τιμούμε τους Αγίους μας και να τιμόμαστε τους παππούδες μας που είναι θαμμένοι εδώ. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Η Αγία Τριάς διατράξει πάντα σε εμάς. Νύχτε των Κύριων εκ των ουρανών, αλληλούια. Εις
Το σπίτι του εκεί ρε. Ναι, θα μέσα και τον έφυγε μαζί και έρθει ο εγώ είναι η ένωση.
το πλήρωμα της Εκκλησίας σου, φύλαξον των Αγίασον, τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου, εσύ αυτούς αντιδόξησον, την τέκη σου δυνάμει και μην καταλήψει μάσου, ελπίζοντας επισέ. Ειρήνη του κόσμου σου δόρισε της Εκκλησίας σου, ξιερεύσε της βασιλεύσης ημών, το στρατό και πάνε το λαό σου, ότι πάσα δόση σε καθήκη πάνω το ρηματέλειον, άνωθεν εσύ καταβαίνουν εξ του παντός των πόντων. Και συντόξαν και ευχαριστήν και προσκυνήσιν να απέμπουμε τον Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Του αριθμός Δήμος ιερός αντεδειπτείτε, η εν την τριλία πατέρες αρετών τελειότητη και διομολογίας ιεράς δοξάσας και Χριστός το μύτη, δια του θυμόμενα να κράζονται, δόξα το ενισχύσαντι μας, δόξα το στεφανός αντί, δόξα το ενεχούντι δήμος παρκινιάματα. Padre και Υιό και Υιό Πνεύμα και νικία και Χριστός τον αιώναμιν του πρεσβεία, Κύριε πάντων των Αγίων και της Θεοτόκου, τη συνειρήνη δοσίμην και ελέησον ημάς ως μόνος εκτίμων. Κυρίου δεηθούμε. Ο πάντα τελεσφορείς του τρόπου σου, Κύριε, και λέους τους τύπων του δαπούς εκπήν καρπούς, εις απόλαυση και τροφήν μετέραν, ότι σπέρμας εις τους τρεις πέδας και τα γύρω των Ευαγγελών Αυγοδιέτων λαβοτέρους αναλήξας, αυτός πανάγατε βασιλεύει τα σπέρμα της τάκτας in τη διαφόρης καρπής ευλόγησαν, και τους εξαθών καταλαμβάνοντας πιστούς δούλους του Αγίασον, ότι εις δόξαν συν, και εις τιμήν και μνήμην των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, των Ιτριγίας διαλαμψάντων, ταύτα προετέθησαν παραδόσεων δούλων και εις μνημόσεων των ευσεβήτη πίστη τελειοθέλων. Παράσκου δε βαθέτης τέθρε επίσης στάθη και σημείων επιτελούσιν, πάντα προς το τρία ενδύματα και ζωή την αιώνια. Πρεσβείες Παναγράμμου σου μητρός της ποιήσης ημών του τόπου και Παρθένου Μαρίας, των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, των εντριγλίας διαλαμψάντων, όν και τη μνήμη εκτελούμεν και πάνω των Αγίων. Ότι εσύ ευλογών και αγιάζω τα σήματα Χριστέου Θεός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, συν το ανάπτυξο του Πατρί και του Παναγίου και καθώς της οποιος πνεύμα την νίκη αεί και στους αιώνας των αιώνων. Έρετε το όνομα του και ελέγχου και ελέγχου και ελέγχου και ελέγχου και ελέγχου Πάτερ ημών εν τους ελέγχους και του ονομάς σας γιατί βασιλείες και ημάς τους ουρανούς και τους ονομάς του ημών των εκκλησίων για αυτούς ημείς τα θλίματα ημών και εμείς αφιέμες του Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια και στους αιώνας των αιώνων, μάτων δικαίων τελειωμένων. Τα σπικά των δούλων σου σώτερα, να παύσω πιλάσουν αυτά και τη μακαρία ζωή την παρασύ πιλάσουν. Μίλατε κατά βάση σου Κύριε μου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται να και τα σπικά των δούλων σου ότι μόνο σου πάρεις να θάνατο. Όξο Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα της Υιή, ο Θεός ημών ο κατάβασης άδει και τα σωδίνας λύσας των πεπαιδημένων. Τος και τα ψυχά των δούλων σου σώτερα να παύσουν. Και οίκες στον αιώνα μνημόνια νικιάχα τους Παρθένους και τον αφράσου και τους Αντρέλους πριν τους ότι είναι τα ψυχά των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός για τον Αγιό σου, Θεομεθά σου παύσον και ελέησον. Θεόμεθα υπερμακαρίας μνήμης και νιών απαύσεως των απαιώνων σκυμμένων, Ορθοδόξων Χριστιανών των ενθάδευσε εγώ σκυμμένων και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής παύλη μέλημα εκουσιώνται και απουσιών. Χριστός ο Θεός τάξητες ψυχάς αυτών να ενθαηθεί και οι αναπαύονται τα ελέη του Θεού την Βασιλεία των Ουρανών και άφησιν τον εαυτό σε μαρτιών παρά Χριστό το θάνατο Βασιλεί και Θεό ήμουν ετησόμεθα Κυρίου δεηθόμεθα. Ο Θεός τον εμάτων και πάσης αρκός. Το θάνατο καταπατήσεις του διάβολου μεταρρύξεις και ζωήν κόσμου του εξάμενου του και ανάπτυξης της ψυχάς των απαιώνων και κινημένων και ενθάδευσε εγώ σκυμμένων πάπων προπάπων και πατέρων ημών. Και τάξουν αυτά σε τόπο φορτιών, εν τόπο φλωρό, εν τόπο αναψήσεως, έντα, πέδρα, πάσα, δεν δίκησαν ενός. Πάνα μάρτυμα του υπαρχούν πραχθένων εν λόγω, η έργο, η διανία, ως αγαθός και βλάμουν Χριστός συγχώρησαν. Ότι ουκ έσυν άνθρωπος, οριζήθηκε και αμαρτής. Σίγουρα μόνος Κύριε προς αμαρτίας υπάρχει η δικαιοσύνη σου, δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Του Κυρίου δεηθόμενοι. Ότι εσύ ανάσταση ζωή και ανάπαυση των κειμένων δούλων σου, των προκειμένων απαιώνων ορθοδόξων, πατέρων και πάπων και προπάπων ημών των ενθάδευσης εγώ σκημένων Χριστέου Θεός ημών και στην δόξα να αναπέμπουμε συν τον άνθρωπο του Πατρί και του Παναγίου και αγαθό και ζωοποιός πνεύμα την νύν και αεί και στους αιώνας των αιώνων.
Ή το όνομα του Κυρίου ευλογημένον από τον νικαίος του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον νικαίος του αιώνος. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον νικαίος του αιώνος. Κυρίω δεηθώμε, ευλογία Κυρίου γέλους ότι αυτό εφημάστε, αυτού διαχάρητη και φιλανθρωπία πάντοτε νύχη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε ο Θεός ημών δόξας. Δόξα Πατρί και Υιό και Πνεύμα και νύχη και εις τους αιώνας. Αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Πατεράκι και Λόγος. Ο Αναστάσης είναι Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τις πρεσβείες και ηγεσίες πανυπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Υπαρθένου Μαρίας, δυνάμει τιμήν και ζωοποιού σταυρού προστασίας τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων και εσείς τιμίων δόξου του προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Εδόξων και Πανεθήμων Αποστόλων, των Εναγίης Πατέρων ημών και Οικουμενικών Μεγάλων Δασκάλων και Ιεραρχών, Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσόστομου, Αθανασίου και Κυρίλου Ιωάννου του Ελεήμονος Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ερμίδης του Ίδρανος Επισκόπου του Μηθύντος, Γρηγορίου Αρχιεπισκόπου της Θεσσαλονίκης του Παλαμάδη, Ιωνυσίου Αιγίνης και Νεκταρίου Μεταπόλος των Ματουργών, των Αγίων Εδόξων Μεγάλων Μαρτύρων Γεωργίου του Ροφεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλίου του Θεοδόρων Τύρονος και Στρατλάτου, Μινάτου Θαυματουργού και των Ιερωματήρων Χαραλάμπου, Ελευθερίου Μοδέστου και Κοσμάτου του Θεού, των Αγίων Εδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Αγίων Εδόξων και Θαυματουργών Αργύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών Αθανασίου, Διονυσίου του Ρήτορου και Μητροφάνου, των Αγίων Πατρός ημών Ιωάννου Αρχιεπισκόπου του Ομνιοπόλου του Χριστόβου, των Αγίων Εδόξων και Πρωτοκορυφαίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αντριγία Διαλαμψάνδων και τη μνήμη Νεκτερούν και Παύλου Αγίων. Υπάρχουν στιγμές, αγαπητοί μου, που τα λόγια περιττεύουν. Ας δοξάσουμε τον Θεό που μας αξίωσε για τρίτη φορά να έρθουμε εδώ να πανηγυρίσουμε ενωμένοι τη μνήμη των Αγίων μας στον τόπο τους, στο χωριό μας, στο χώρο που αυτοί αγίασαν, αλλά που είναι θαμμένοι όλοι οι παππούδες μας, οι οποίοι να είστε σίγουροι ότι είναι παρόντες, είναι ανάμεσά μας. Το γεγονός ότι βρισκόμαστε όλοι ενωμένοι εδώ είναι πάρα πολύ μεγάλο. Ίσως κάποιοι να μην μπορούν να συλλάβουν το μέγεθος του γεγονότος. Φανταστείτε ότι βρίσκονται ανάμεσά μας Τριγιανοί που ήρθαν από την Αμερική, αλλά και από άλλα μέρη, για αυτή τη θεία λειτουργία και τη συνάντηση. Είμαστε το μοναδικό χωριό που ήρθε πίσω στα μέρη του, στις εκκλησίες του να λειτουργήσει, να κάνει τη σάγια τους παππούδες. Το μοναδικό μικρασιατικό χωριό. Και όχι μόνο αυτό, αλλά να πανηγυρίσει και τους Αγίους του. Γιατί όπως είπαμε, σήμερα είναι η μέρα της μνήμης των Αγίων των Εντριγία Διαλαμψάνδων. Ευελπιστότητα θα διαδοθεί αυτή η πανήγυρη για κάθε χρόνο και κάθε χρόνο θα γίνεται και λαμπρότερη. Να αναφέρω στο σημείο αυτό ότι στην προσπάθεια να βρεθεί η ημερομηνία της τελέσεως της λειτουργίας που να βολεύει τους περισσότερους, δεν λάβαμε υπόψη μας καθόλου το εκκλησιαστικό ημερολόγιο. Εκ των υστέρων, όταν ανοίξαμε το εκκλησιαστικό ημερολόγιο, είδαμε ότι αυτή η μέρα που ορίστηκε είναι η μνήμη των Αγίων. Δεν είναι καθόλου τυχαίο αυτό, αγαπητοί μου. Ευχαριστώ από τις θέσεις αυτής όλους εσάς που ήρθατε, ευχαριστώ τους δημάρχους, όλους όσους συντέλεσαν σε αυτή την εκδήλωση, ευχαριστώ τις τουρκικές αρχές, ευχαριστώ τον Δήμαρχο της Τριγλίας Παλαιάς που μας έδωσε την άδεια και την ευκαιρία αυτή. Εύχομαι η χάρη του Θεού, η ευλογία των Αγίων μας να μας συνοδεύει όλους στα σπίτια μας, στις οικογένειές μας και να μας αξιώνει κάθε χρόνο να ερχόμαστε και να εορτάζουμε, να τιμούμε τους Αγίους μας και να τιμόμαστε τους παππούδες μας που είναι θαμμένοι εδώ. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Η Αγία Τριάδη διατράξει πάντα σε εμάς. Μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιών των εν αυτό, Κυρίου δεηθώμεν.
περιμένοντας όλους εμάς να έρθουμε με την άδεια των τοπικών αρχών, τις οποίες και ευχαριστούμε, να τις ξαναλειτουργήσουμε, να τις λειτουργούμε και πάλι έστω και κατά αραιά χρονικά διαστήματα, όπως συμβαίνει στην Καπαδοκία, όπου ήμουν πριν από ένα μήνα με τον μακαριότατο Πατριάρχη της Ρουμανίας, κύριον Δανιήλ, και κάναμε τον εσπερινό εις τον Άγιον Κωνσταντίνο της Συνασσού και κάναμε τη λειτουργία εις τον Άγιον Θεόδωρον της Μαλακοπής και σε πολλές άλλες εκκλησίες της Μικράς Ασίας και της Ανατολικής Θράκης, στις οποίες με αξίωσε ο Άγιος Θεός, επαναλαμβάνω, ύστερα από πολλές δεκαετίες σιωπής και εγκαταλείψεως, να λειτουργήσω ή να χωροστατήσω, να προσευχηθώ με πολλούς ευλαβείς εκ της πόλεως και εξ Ελλάδος και αλλαχώθεν προσκυνητάς, να τελέσω τρισάγια όπως σήμερα εδώ για τους προαναπαυμένους πατέρας και αδελφούς ημών που αναπαύονται κάτω από αυτά τα αγιασμένα κόμματα της Μικρασίας και της πράξης, να επανασυνδέσουμε το παρόν με το παρελθόν, να προσευχηθούμε για το μέλλον της Εκκλησίας, του γέννητος, της χώρας αυτής, των σχέσεων των δύο γειτονικών χωρών, της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, όπως το κάνει πάντοτε η Εκκλησία μας, με καλή διάθεση, με ανοιχτή καρδιά προς όλους, έτοιμη να διαλεχθεί με όλους τους ανθρώπους καλής θελήσεως. Σήμερα που ήμασταν εδώ στον Άγιο Βασίλειο, δεν ήμασταν ασφαλώς μόνοι μας. Οι μερικές δεκάδες χριστιανών Ορθοδόξων συμπροσυχήθημεν με τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων. Με όλους τους προγόνους σας, τους Τριγλιανούς, που ήρθατε από την Ελλάδα, από τη Ραχίνα, από την Νέα Τρίγλια, από το Άγιον Όρος, από την Κύπρο, να τους θυμηθείτε, να προσευχηθείτε για την ανάπαυση της ψυχής των, να τους ευχαριστήσετε
φροντίσετε για αυτές τις εκκλησίες και τα μοναστήρια